Καλησπέρα σας. Σήμερα θα δούμε ένα ψεκαστήρα, οι οποίοι είναι δύσκολο να βρεις κάτι ποιοτικό στην αγορά. Ο συγκεκριμένος νομίζω ότι είναι ό,τι πιο ποιοτικό έχουμε φέρει, με μπαταρία λιθίου, πολύ καλή κατασκευή. Ταλαιπωρηθήκαμε λίγο με αρκετά μοντέλα τους ψεκαστήρες. Κάποιοι προβληματικές μπαταρίες, κάποιοι μπαταρίες δεν ήταν καθόλου συνδεμένες, κάποιοι τέλος πάντων κάποιες φορές μας δίνανε εγγύηση οι εταιρείες, άλλες φορές δεν μας δίνανε εγγύηση οι εταιρείες, αναγκαζόμασταν εμείς να αντικαταστήσουμε στον πελάτη και αναγκαστήκαμε να φέρουμε κάτι το οποίο είναι πολύ ποιοτικό και πολύ δυνατό σαν κατασκευή. Εντάξει, μέσα στη συσκευασία έχει τα κλασικά 5 μπεκάκια μπροστά. Οι μάντες βλέπετε ότι δεν είναι ο απλός η μάντας, είναι κάτι πιο ενισχυμένο. Πάμε να δούμε λίγο και το πρόσβαση στην μπαταρία. Πολύ εύκολη πρόσβαση. Η μπαταρία 8 αμπερόρια όπως έχουμε πει. Εδώ πέρα βλέπουμε το σημείο φόρτισης, είναι ο ροοστάτης, το on-off και η ένδειξη της μπαταρίας, η οποία δουλεύει η ένδειξη της μπαταρίας. Πολλές φορές και εδώ τύχαινε να μην δουλεύει. Οδηγίες όλες στα ελληνικά και έξω στο κουτί. Οι οδηγίες φόρτισης εδώ πέρα στα ελληνικά και αυτές. Πάμε γρήγορα για μια συναρμολόγηση και δοκιμή. Πορυχάλκινος ο αυλός. Η σκανδάλη πολύ ποιοτική και αυτή. Εντάξει, είναι επεκτηνόμενος κλασικά. Και μπορούμε να δούμε εδώ και τη λεπτομέρεια. Ας πούμε ακόμα έχει τερματικό και πάνω στο σωλήνα του αυλού. Εντάξει, να περάσουμε λίγο να δούμε άνεση, μαξιλαράκι στην πλάτη, φαρδί, μάντες, πρόσδεση μπροστά. Έχει αρκετά θετικά. Και να πάμε να δούμε λίγο τι κάνει στην πράξη. Περίπου στα 5 μέτρα, ίσως και παραπάνω να είναι, με μεγαλύτερη ροή από τα συνηθισμένα. Και δείτε εδώ, ίσως φαίνεται πιο καλά, το πόσο μεγάλη ροή και πίεση έχει. Δεν είναι μόνο η πίεση που έχει και μεγάλη ροή, η οποία ρυθμίζεται βέβαια, έτσι. Δεν είναι κάτι που δεν ρυθμίζεται από το ροοστάτη. Αναλόγως το θέλουμε να εξετάσουμε. Απλώς τώρα θέλουμε να δείξουμε το πόσο δύναμη έχει η αντλία του. Σας ευχαριστούμε πολύ. Η τιμή του είναι στα 65 ευρώ.